Φίλες και φίλοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε και πάλι. Είμαστε εδώ συντονισμένοι στο High TV. Είναι η εκπομπή «Η Πολιτική στο Μικροσκόπιο» by Παρών Card. Μία κάρτα, όλα τα προνόμια. Σήμερα έχουμε και πάλι τη χαρά να είναι δίπλα μας ένας άνθρωπος της αυτοδιοίκησης, ένας δήμαρχος, ο οποίος έχει αλλάξει πάρα πολύ την εικόνα των νοτίων προαστίων. Ο λόγος για τον δήμαρχο του Παλαιού Φαλήρου, τον κύριο Γιάννη Φωστηρόπουλο, ο οποίος είναι κοντά μας για να μας πει για όλα τα καλά, τα άσχημα, ίσως και τα λιγότερα άσχημα που συμβαίνουν στο Παλαιό Φάληρο. Κύριε Δήμαρχε, καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Κύριε Ζαμπάρα, καλησπέρα σε εσάς και στους τηλεθεατές. Ξέρετε κάτι, είδα τον τίτλο της εκπομπής ότι είναι «Η Πολιτική στο Μικροσκόπιο» και είναι μόνο μικρογιώτα. Δεν το έχετε κάνει με ήττα «Η Πολιτική». Αλλά ούτως ή άλλως η πολιτική, εγώ τη θεωρώ ότι είναι η καθημερινότητά μας. Γι' αυτό σας το είπα, ότι δεν θα πω μόνο καλά και άσχημα, θα πω αυτό που καθημερινά ταλαιπωρεί, αν θέλετε, τους δημότες, όχι μόνο του Φαλήρου, αλλά και σε κάθε πόλη, οι οποίες το τελευταίο χρονικό διάστημα, με τα πάρα πολλά έργα που γίνονται και με την ανοικοδόμηση, ειδικά στην Αττική, έχει αρκετά θεματάκια που πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε και να τα συζητήσουμε μαζί. Είναι ένα από τα ζητήματα τα οποία ούτως ή άλλως ήθελα να ξεκινήσουμε. Είναι η αλλαγή της εικόνας που υπάρχει στο νότιο μέτωπο. Δεν μιλάω μόνο για το Παλαιό Φάληρο, αλλά όλο το νότιο μέτωπο. Εκεί όπου πλέον το ελληνικό project που δημιουργείται αλλάζει και μεταμορφώνει όλες τις περιοχές. Μία από αυτές είναι και το Παλαιό Φάληρο. Θα θέλαμε να μας πείτε ποιες είναι οι επιπτώσεις, ποια είναι τα θετικά, ποια είναι τα αρνητικά που έχουν δημιουργηθεί στο Παλαιό Φάληρο από αυτό το project. Καταλαβαίνετε ότι αν κάνουμε μια πλήρη ανάλυση δεν θα φτάσει η εκπομπή μας, άρα θα πάμε στο γενικό πλαίσιο για αν θέλετε να βάλουμε στρατηγικά πού βρίσκεται το Παλαιό Φάληρο. Ακριβώς. Το Παλαιό Φάληρο από τα παλιά χρόνια, όπως ξέρετε, ήταν το αρχαίο λιμάνι της Αθήνας, γιατί είναι ακριβώς ένας δρόμος ηλεφόρος υγρού που πήγαινε από την Ακρόπολη στην παραλία. Είναι λοιπόν στρατηγικά πάρα πολύ κοντά στο κέντρο μας, στην πρωτεύουσά μας, πάρα πολύ κοντά στο καινούριο λιμάνι, στο στρατηγικό λιμάνι που δημιούργησε ο Θεμιστοκλής, στο λιμάνι του Πειραιά, και ακολούθως όλος ο παραλιακός άξονας, ο οποίος φτάνει μέχρι το Σούνιο και οδηγεί, αν θέλετε, στα πιο όμορφα σημεία της Αττικής, αν και η Αττική είναι γεμάτη όμορφα σημεία που μπορούν να αγκαλιάσουν τους κατοίκους αλλά και τους επισκέπτες. Βρίσκεται λοιπόν σε ένα στρατηγικό σημείο στο οποίο δεν γίνεται μόνο το έργο του ελληνικού. Να σας πω ότι είναι ανάμεσα και στο έργο που έχει ξεκινήσει ήδη με την περιφέρεια, το έργο του Φαληρικού Όρμου, που ξεκινάει από το στάδιο ειρήνης και φιλίας μέχρι το στάδιο του Παλαιού Φαλήρου, το γνωστό Ταεκβοντό. Θα γίνει μια πολύ μεγάλη ανάπλαση. Άρα το Παλαιό Φάληρο έχει, αν θέλετε, μια τύχη την οποία θα πρέπει να την αδράξει τώρα, προκειμένου να βρίσκεται σε δύο πόλους έλξης καταπληκτικούς που θα τραβούν όχι μόνο τον ντόπιο πληθυσμό που μένει στην Αττική, αλλά και όλους αυτούς τους τουρίστες που ακούνε Αττική Ριβιέρα, βλέπουν όλα αυτά τα project τα οποία ετοιμάζονται και σίγουρα θα κατακλείσουν τα επόμενα χρονικό διάστημα, αν οι συνθήκες οι διεθνείς είναι καλές, θα κατακτήσουν λοιπόν όχι μόνο την Ακρόπολη και το κέντρο της Αθήνας, αλλά και όλη την Αττική περιφερειακά, καθώς από εδώ θα ξεκινούν να έχουν ένα μικρό ορμητήριο για τα νησιά του Αιγαίου, για την υπόλοιπη όμορφη Ελλάδα. Έχουμε λοιπόν το στρατηγικό πλεονέκτημα, αν στηθούμε σωστά, που το έχουμε κάνει ήδη, έχουμε χαράξει στρατηγικές, να είμαστε ανάμεσα στο ελληνικό και στο φαληρικό όρμο. Η υπογειοποίηση της παραλιακής οδού είναι ένα από τα πλάνα, τα έργα τα οποία ήδη έχουν ξεκινήσει και έχουν άμεση σχέση με το project αυτό, το οποίο θα συνδέει ουσιαστικά όλο το νότιο τμήμα με την κεντρική και με τον Πειραιά κυρίως, που είναι μεγάλο στρατηγικό σημείο, έτσι ώστε να αναπτυχθεί ακόμη περισσότερο η περιοχή. Σε ποια στάδιο, σε ποια φάση βρίσκεται όλο αυτό το έργο? Ας είμαστε ρεαλιστές. Όταν μιλάμε για υπογειοποίηση, ο κόσμος καταλάβαινε ότι θα υπάρχει ένας υπόγειος αυτοκινητόδρομος που θα ξεκινούσε από το ΣΕΦ και θα έφτανε πιθανότητα μέχρι και τη Βάρη Βούλα Βουλιαγμένη, μέχρι τη Γλυφάδα τουλάχιστον, κατελάχιστον. Κάτι τέτοιο δεν υπάρχει. Δεν έγινε ούτε στο παραλιακό μέτωπο του Φαληρικού Όρμου, αλλά ούτε και αυτό που γίνεται το μικρό κομμάτι. Νομίζω ότι τελικά θα μπορούσαμε να χαρακτηρίσουμε ότι χαρακτηρίζει ως υπογειοποιημένη την παραλιακή. Ανακουφίζει ένα συγκεκριμένο σημείο, από εκεί και πέρα δημιουργούνται πάρα πολλά θέματα και αν θέλετε, το ερώτημα είναι πόσο ακόμα θα συνεχίζουμε να μην χρησιμοποιούμε τα μέσα, πόσο ακόμα τα μέσα δεν εξυπηρετούν τους πολίτες που κινούνται και σε αυτό το μέτωπο αλλά και γενικότερα στην Αθήνα. Πόσο έτοιμοι λοιπόν είμαστε να αλλάξουμε νοοτροπία και συνήθεια, προκειμένου να μην δημιουργούνται αυτά τα μποτιλιαρίσματα που εγώ τα θεωρώ δεδομένα. Ήδη χθες, ας πούμε, γυρίζοντας από το υπόλοιπο της Αττικής, στην παραλιακή λεωφόρο έκανα περίπου μία ώρα από τη Γλυφάδα μέχρι το Παλαιό Φάληρο. Αυτό θα συνεχίζεται όσο εξακολουθούμε να είμαστε δεμένοι με ένα αυτοκίνητο.
Δηλαδή, όσο βλέπουμε τα αυτοκίνητα να κινούνται με ένα άτομο μέσα και να κινούμαστε ακόμα και για να πάμε στο περίπτερο, και παράλληλα, όσο δεν αξιοποιούμε τα δημόσια μέσα συγκοινωνίας, τα οποία διαρκώς βελτιώνονται. Εγώ έχω μια καλή εικόνα το τελευταίο χρονικό διάστημα. Άρα, αυτό που χρειάζεται είναι να χρησιμοποιήσουμε λίγο περισσότερο την τηλεματική για να μην ταλαιπωρείται ο κόσμος. Γιατί ακόμα τώρα, τα δημόσια μέσα συγκοινωνίας χρειάζονται πάρα πολύ μεγάλη βελτίωση στο Φάληρο. Όλοι οι δήμαρχοι ζητούμε μετρό. Αυτό, να ξέρετε, κύριε Ζαμπάρα, δεν είναι εύκολο, για να είμαστε ρεαλιστές. Δεν μπορεί από τη μια μέρα στην άλλη να φτιαχτεί το μετρό. Εγώ το λέω ευθέως και στους συμπολίτες μου ότι επειδή το συζητάμε με το Υπουργείο Μεταφορών έντονα, προκειμένου να δημιουργηθεί μελλοντικά, αν θέλετε, ένα μετρό το οποίο θα συνδέει αυτό το όμορφο που πάει να δημιουργηθεί στον παραλιακό άξονα. Ακόμα και τώρα λοιπόν θα ξεκινήσει, θα το δούνε κάποιοι να εγκαινιάζεται μετά από 16, 17, 18 χρόνια. Για να είμαστε ρεαλιστές λοιπόν. Το συγκοινωνιακό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Είναι από τα θέματα που πρέπει να απασχολήσει συνολικά όχι μόνο το Δήμο του Παλαιού Φαλήρου, αλλά όλο τον νότιο παραλιακό άξονα. Και βέβαια η υπογειοποίηση που είπαμε πριν από λίγο, όπως σας είπα, δεν είναι ουσιαστικά μια υπογειοποίηση η οποία βοηθάει για να υπάρχει όλο το μέτωπο, να έχει μια ενιαία, ο οικιστικός ιστός να έχει μια ενιαία, να βρίσκεται δηλαδή ενιαία με τη θάλασσα. Πάντα μας χωρίζει λεωφόρος Ποσειδώνος και αυτό είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα, το οποίο εμείς ευελπιστούμε να το λύσουμε μελλοντικά με μια προσπάθεια που κάνουμε για ένα υπόγειο πάρκινγκ, που αν θέλετε το συζητάμε σε λίγο, και έχουμε ζητήσει αυτό το υπόγειο πάρκινγκ να συνδέεται με υπόγεια διάβαση, ώστε να έχουμε τη δυνατότητα να απολαμβάνουμε το παραλιακό μας μέτωπο 24 ώρες το 24ωρο, χωρίς να έχουμε τον κίνδυνο της παραλιακής λεωφόρου, γιατί έχουμε θρηνήσει πάρα πολύ κόσμο σε αυτή τη λεωφόρο, που δυστυχώς δεν είναι τακτοποιημένη έτσι για να δεχτεί όλο αυτό το πλήθος των κατοίκων αλλά και των επισκεπτών. Η δημιουργία αυτής της υπογειοποίησης, αυτού του δρόμου, όπως τον αναφέρετε, βέβαια προκαλεί και άλλες παράπλευρες, θα λέγαμε, παράπλευρα προβλήματα, όπως είναι πώς θα συνδέονται όλοι οι δήμοι πλέον με αυτό το μεγάλο μέτωπο. Υπάρχει πρόβλεψη, υπάρχουν δήμοι οι οποίοι έχουν μείνει πίσω ή άλλοι που είναι λίγο πιο μπροστά σε αυτό το κομμάτι? Κοιτάξτε, στον παραλιακό, τώρα αν μιλάμε για το συγκοινωνιακό, είναι κάτι πολύ δύσκολο και δυσεπίλητο. Δηλαδή, νομίζω ότι ως δήμαρχος αυτό που μπορώ να δώσω είναι σποραδικές απαντήσεις που θα έχουν να κάνουν κυρίως με την περιοχή μας. Είναι κάτι που θα έπρεπε να μας απασχολεί και απασχολεί την πολιτεία στις συζητήσεις που κάνουμε με το Υπουργείο Μεταφορών, με το οποίο έχουμε μια πολύ καλή σχέση και σαν είδηση, αν θέλετε, περνάω στην εκπομπή σας ότι ήδη έχουμε κλείσει με leasing να έχουμε 2 μικρά λεωφορεία για να βελτιώσουμε τη δημοτική μας συγκοινωνία. Εμείς, να ξέρετε, επειδή κοιτάμε ρεαλιστικά και συζητάμε με τον κόσμο, έχουμε την αίσθηση ότι δεν έχουμε καλή συγκοινωνία. Η δημοτική συγκοινωνία θα μας βοηθήσει πάρα πολύ προκειμένου να λειτουργήσουμε ως πόλη που έχει κοπεί ουσιαστικά με τη λεωφόρο Αμφιθέας στα 2. Φανταστείτε ότι δεν υπάρχει δρόμος ο οποίος να διασχίζει τη λεωφόρο Αμφιθέας, είτε δρόμος για τα αυτοκίνητα, είτε δρόμος για πεζούς, χωρίς να υπάρχει κάποιο φανάρι, κάποιο εμπόδιο. Δηλαδή η πόλη μας δεν μπορεί να έχει μια διαρκή ροή, υπάρχει έντονο μποτιλιάρισμα. Το κυκλοφοριακό λοιπόν είναι πολύ σημαντικά ότι θα πρέπει να επιληθεί. Και συγχρόνως, τι σας είπα και για τους πεζούς. Θέλουμε να δημιουργήσουμε ουσιαστικά πεζοπορικές διαδρομές για να αρχίσουμε ως πόλη που ανήκουμε και στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας, της υγιής πόλης, να έχουμε αυτό το πλεονέκτημα, επειδή είμαστε κοντά στο παραλιακό μέτωπο, να συνδέονται όλα τα σημεία της πόλης μας με κάτι πάρα πολύ όμορφο. Ευελπιστούμε ότι και το κομμάτι της Πικροδάφνης, γιατί το έχουμε σηκώσει ψηλά κάποια στιγμή, επειδή έχει γίνει οριοθέτηση επιτέλους από την περιφέρεια και έχουν τελειώσει και οι ενστάσεις, έχουν τελειώσει τα δικαστήρια στον Άριο Πάγο και υπάρχει οριοθέτηση, να φτιαχτεί και αυτό, να αναπλαστεί και αυτό το κομμάτι, για να μπορεί να απολαμβάνουν όλες οι περιοχές του Παλαιού Φαλήριου, η Αγία Βαρβάρα, η Κοψαχίλα, η Αμφιθέα, ό,τι όμορφο έχει η περιοχή μας. Μια πόλη που είναι πυκνοδομημένη, μια πόλη που υπάρχει αρκετό τσιμέντο και άσφαλτος. Είμαστε από τις πρώτες πόλεις που χτίστηκαν ουσιαστικά στο Λεκανοπέδιο τόσο έντονα και με 8όροφες πολυκατοικίες. Άρα θα πρέπει να δουλέψουμε πάρα πολύ αυτό το κομμάτι της προσβασιμότητας, για να μπορέσουμε να έχουμε όσο το δυνατόν μια πόλη που δεν θα είναι μόνο έξυπνη και ανθρώπινη, αλλά θα είναι και προσβάσιμη. Είναι πολύ σημαντικό αυτό που είπατε, κυρίως με το κομμάτι το πεζοπορικό, το οποίο θα αναδείξει και θα δώσει και μια άλλη τόνωση τουριστική, διότι οι ξένοι έρχονται και τους αρέσει να περπατούν πάρα πολύ, και έχετε απόλυτο δίκιο, και αν θέλετε να προσθέσω και το ποδήλατο. Διάβαζα τώρα κάποια πρόσφατη μελέτη για το ποδήλατο. Είμαστε πάρα πολύ πίσω σαν πόλη. Εγώ ας πω συνολικά πόλη για την Αθήνα, και ευρύτερα βλέπετε ότι εδώ στο Παλαιό Φάληρο κάποια στιγμή κάναμε ποδηλατικούς αγώνες για να τονώσουμε, αν θέλετε, τον κόσμο να χρησιμοποιεί το ποδήλατο, και διαπιστώσαμε τα τεράστια προβλήματα που έχει η πόλη μας. Γι' αυτό λοιπόν βοηθήσαμε όσο μπορούμε να προχωρήσει το κομμάτι του παραλιακού ποδηλατόδρομου πεζόδρομου, χωρίς να θίξουμε τον πεζόδρομο. Αυτή η περπατούρα, όπως τη λέμε εμείς, από το Φλίσβο μέχρι το Έδεν, είναι μοναδική, είναι
ανεπανάληπτη, έρχεται ο κόσμος και τη θαυμάζει. Σε αυτή λοιπόν την περπατούρα θέλαμε να συνυπάρξει και το ποδήλατο, αλλά χωρίς να εμποδίζει τον πεζό. Κάναμε λοιπόν τη χάραξη της διαδρομής με την περιφέρεια, βρήκαμε λύσεις προκειμένου να μην εμποδίζει κάτι καλό το άλλο καλό. Καταλαβαίνετε, γιατί ήταν ένα από τα μόνιμα προβλήματα ποδηλάτες με πεζούς να τσακώνονται, γιατί δεν έχουμε και την κουλτούρα να σεβαστεί ο πεζός τον ποδηλάτη, αλλά κυρίως και ο ποδηλάτης τον πεζό. Είναι το πρόβλημα που υπάρχει, η έλλειψη κουλτούρας σε πολλούς τομείς. Ξέρετε, ζητάμε πολλά συνεχώς, κουνάμε το δάχτυλο ένα στον άλλον και δεν κοιτάμε να τραβήξουμε κουπί από την ίδια πλευρά, να πάμε σε ένα λιμάνι, αν θέλετε, να δούμε πού μας έχει οδηγήσει και μετά να δοκιμάσουμε κάτι άλλο. Αλλά δεν το κάνουμε και συνήθως στη μέση ο ένας τραβάει από εδώ, ο άλλος τραβάει από εκεί και δεν οδηγούμαστε πουθενά. Με αποτέλεσμα να μην έχουμε και ένα αποτέλεσμα που να μπορέσουμε δηλαδή να έχουμε κάποια δεδομένα και να αποφασίσουμε τι πολιτική θα χαράξουμε. Θα πω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα και μου αρέσει να μιλάω ευθέως στον κόσμο, αυτό που έχουμε με τα δέντρα. Τα δέντρα είναι ένας πολύτιμος πόρος για την ανθρώπινη ζωή. Πολύτιμος. Είναι δηλαδή ένα κομμάτι που ο πλανήτης μας το έχει απόλυτη ανάγκη. Ο αστικός ιστός έχει ανάγκη τα δέντρα για τη σκίαση, λόγω της κλιματικής αλλαγής και όλα αυτά που συζητάμε. Θα έπρεπε όμως τα δέντρα να μην εμποδίζουν την προσβασιμότητα που πριν από λίγο είναι πολύ σημαντική. Τα δέντρα λοιπόν στο Παλαιό Φάληρο είναι στη μέση ακριβώς του πεζοδρομίου, όπως και σε άλλες περιοχές της Αττικής, με αποτέλεσμα όχι μόνο τα άτομα με αναπηρία, γιατί πολλές φορές λέμε μόνο τα άτομα με αναπηρία. Οποιοςδήποτε έχει ένα καροτσάκι, οποιοςδήποτε έχει πρόβλημα, αν θέλετε, να μην έχει μια καλή βάδιση, έχει πρόβλημα να περάσει τα μισά πεζοδρόμια του Φαλήρου. Από εκεί και πέρα όμως, δεν μπορείς και να κόψεις όλα τα δέντρα που υπάρχουν και εμποδίζουν την πρόσβαση, ακόμη και αν είναι παλιά, αν είναι πεύκα δηλαδή 50, 60, 70, ευκάλυπτη 80, 100 ετών. Καταλαβαίνετε ότι όλα αυτά τα δέντρα έχουν δημιουργήσει τέτοια κόμη η οποία προστατεύει το περιβάλλον, παράγει οξυγόνο, δημιουργεί σκίαση και από την άλλη όμως το κάτω του κομμάτι που έχει να κάνει με το πεζοδρόμιο εμποδίζει τους πεζούς να περπατήσουν. Βέβαια. Και έχεις αυτό το δίλημμα, γιατί οι μισοί λένε κόψτε για να μπορούμε να περπατάμε, οι άλλοι μισοί λένε το χρειαζόμαστε ως περιβάλλον. Και αρχίζει στις παρεμβάσεις, θα πρέπει να μεγαλώσει το πεζοδρόμιο, γιατί υπάρχουν τέτοιες λύσεις. Στο πεζοδρόμιο όμως, στα ρήθρα του πεζοδρομίου παρκάρουν τα οχήματα. Γιατί έχουμε φτιάξει τις μισές πολυκατοικίες στο Παλαιό Φάληρο χωρίς να έχουν ούτε μία θέση πάρκινγκ. Οι μισές πολυκατοικίες σε αυτό το όμορφο προάστιο δεν έχουν μια θέση πάρκινγκ. Πού παρκάρουν λοιπόν παρόδια. Είναι ένα μεγάλο πρόβλημα και το πάρκινγκ, μιας και το αναφέρατε και πιο πριν και τώρα. Θα ήθελα να σταθούμε λίγο σε αυτό το πρόβλημα. Είναι εντονότατο και στο Δήμο του Παλαιού Φαλήρου. Έχετε αναφέρει επανειλημμένως ότι θα δημιουργηθεί ένα υπόγειο πάρκινγκ. Υπάρχει κάποια πρόοδος σε αυτό το τομέα για να μάθουμε κι εμείς και οι... Ναι, κύριε Ζαμπάρα, υπάρχει πρόοδος, είναι κάτι που είχαμε δεσμευτεί. Ολοκληρώθηκε η μελέτη. Ολοκληρώθηκε η μελέτη του υπόγειου πάρκινγκ από μια πολύ μεγάλη σοβαρή εταιρεία. Βλέπουμε λοιπόν ότι μπορεί να γίνει ένα υπόγειο πάρκινγκ 400 θέσεων κάτω από το Φλίσβο. Αυτό λοιπόν συνδέεται και με την 24ωρη, αν θέλετε, ασφαλή διάβαση της λεωφόρου Ποσειδώνος, γιατί αυτό ήταν και ένα από τα κύρια αιτήματά μου, τουλάχιστον και προσωπικά σαν δήμαρχος, να μην είναι ένα πάρκινγκ το οποίο θα ικανοποιήσει μόνο τα αυτοκίνητα, τα οχήματα, περίπου 400 όπως σας είπα, αλλά παράλληλα να μας δίνει τη δυνατότητα να επισκεπτόμαστε την πόλη μας, το παραλιακό μας μέτωπο με ασφάλεια. Αυτό λοιπόν έχει προχωρήσει με τον Υπουργό Εσωτερικών, τον κύριο Λιβάνιο, αλλά και με τον προηγούμενο Υπουργό Εσωτερικών και τώρα Ανάπτυξη, τον κύριο Θεοδωρικάκο, ο οποίος το είχε εντάξει στο Αντώνη Στρίτσης. Προσπαθούμε να ξεπεράσουμε κάποιες δυσκολίες, γιατί το μέγεθος του έργου είναι πάρα πολύ μεγάλο. Να βρεθεί η χρηματοδότηση από μια καινούργια, αν θέλετε, δυνατότητα που θα μας δώσει το Υπουργείο Εσωτερικών, προκειμένου να κάνουμε ένα πάρκινγκ όχι μόνο για τους επισκέπτες αλλά και για τους κατοίκους. Δηλαδή αυτό θα βοηθήσει να ανακουφιστεί, αν θέλετε, η παρόδια στάθμευση στα πρώτα 2 ή 3 τετράγωνα του Παλαιού Φαλήρου. Θα έχει λοιπόν μια μετακύληση και από το κέντρο του Φαλήρου προς την παραλία για να ανακουφίσουμε λίγο αυτό το κομμάτι που τόσο πολύ μας δυσκολεύει. Το Παλαιό Φάληρο δέχεται πάρα πολλούς επισκέπτες. Τα Σαββατοκύριακα, ειδικά, οι κάτοικοι που βρίσκονται κοντά στο παραλιακό μέτωπο ή στο αθλητικό μας κέντρο υποφέρουν. Δεν βρίσκουν να παρκάρουν. Γιατί όπως σας είπα, έχουμε πάρα πολύ παρόδια στάθμευση, η οποία γίνεται πλέον από τους επισκέπτες της πόλης που δεν χρησιμοποιούν τα δημόσια μέσα. Το τραμ είναι το μέσο το οποίο διευκολύνει την πόλη του Παλαιού Φαλήρου, με αποτέλεσμα να βλέπουμε πολλές φορές σε όλη την παραλιακή λεωφόρο να κλείνεται μια λωρίδα με τα παρκαρισμένα οχήματα. Άρα καταλαβαίνετε λοιπόν αυτό που σας συζητάω, παράλληλα με την ανάπλαση του ελληνικού και του φαληρικού όρμου, να έχεις μια Ποσειδώνος η οποία ουσιαστικά μειώνει κατά μία τη λωρίδα του λόγω των παρκαρισμένων, τι κομφούζιο θα δημιουργηθεί. Το πάρκινγκ λοιπόν είναι μια λύση, την οποία την έχουμε μελετήσει από την πρώτη στιγμή, από την πρώτη μου θητεία. Ευελπιστούμε ότι με τη βοήθεια, την σημαντική βοήθεια του Υπουργείου Εσωτερικών,
θα είμαστε σε θέση το επόμενο χρονικό διάστημα να πάμε σε διαγωνιστικές διαδικασίες. Και εκεί όμως θα θέλω να επισημάνω στους τηλεθεατές οι οποίοι παρακολουθούν την εκπομπή ότι τα έργα που ανακοινώνονται λόγω του συγκεκριμένου τρόπου που λειτουργούν, γραφειοκρατία έχουμε μάθει να το λέμε, αλλά πολλές φορές ήταν και η διασφάλιση κάποιων πραγμάτων, για να το ξεκαθαρίσουμε λίγο, ο τρόπος δηλαδή που γίνονται οι διαγωνισμοί, θα πάρει κάποιο χρονικό διάστημα, αλλά τουλάχιστον μετά θα γίνει και η ανάπλαση, γιατί μετά το υπόγειο πάρκινγκ θα αναπλαστεί και ο χώρος του φλίσβου πάνω, με νέες φυτεύσεις, νέο τρόπο διαμόρφωσης, ευρωπαϊκό, και θα είναι κάτι που θα λειτουργήσει συμπληρωματικά με το στρογγυλό κτίριο του φλίσβου, το γνωστό, ίσως πιθανότατα να θέλετε να με ρωτήσετε, το πολιτιστικό κέντρο Φλίσβος, το οποίο έπειτα από 130 χρόνια αποκτά καινούρια θεμέλια, και το λέω στην κυριολεξία καινούρια θεμέλια, γιατί όταν το κτίριο γδύθηκε, επειδή είχε βρεθεί ακατάλληλο και φτάσαμε μέχρι κάτω, διαπιστώσαμε ότι τα θεμέλια του ήταν πλήθη και χώμα. Τώρα λοιπόν θα είναι γερά θεμέλια για να μπορούν να το απολαμβάνουν για τα επόμενα 100-200 χρόνια οι επισκέπτες της πόλης μας. Και το στρογγυλό του Φλίσβου λοιπόν θα έχει μια νέα στρογγυλάδα, η οποία θα συνάδει με το σύγχρονο τρόπο και παράλληλα θα δίνει τη δυνατότητα στους επισκέπτες 24 ώρες το 24ωρο να μπορούν να βλέπουν εκθέματα, να μπορούν να απολαμβάνουν αυτό το παραλιακό μέτωπο μέσα από ένα κτίριο που θα είναι ανακαινισμένο. Πάρα πολύ ωραία. Θα κάνουμε τώρα ένα μικρό διαφημιστικό διάλειμμα και θα επιστρέψουμε να μας πείτε λίγο περισσότερα πράγματα και για το κτίριο αλλά και για τα υπόλοιπα θέματα του Παλαιού Φαλήρου. Ευχαριστώ. Ο Οργανισμός Παρών στηρίζει πολιτιστικούς και αθλητικούς συλλόγους της χώρας. Τώρα έρχεται και αλλάζει τα δεδομένα. Με την εκπτωτική κάρτα Παρών ψωνίζεις, κερδίζεις και ταυτόχρονα προσφέρεις. Στήριξε και εσύ το όραμα του Παρών. Είμαστε και πάλι εδώ, είναι η πολιτική στο μικροσκόπιο by Paron Card, μια κάρτα όλα τα προνόμια. Έχουμε κοντά μας τον Δήμαρχο Παλαιού Φαλήρου, τον κύριο Γιάννη Φωστηρόπουλο. Μιλάμε για τα καλά, για τα άσχημα, για τα ωραία, για τα πολύ ωραία που γίνονται στο Δήμο του Παλαιού Φαλήρου, αλλά γενικότερα στο νότιο μέτωπο. Ένα από αυτά μας είπε ότι είναι η ανακαίνιση του στρογγυλού, του τοπόσιμου του Παλαιού Φαλήρου. Ένα άλλο όμως κομμάτι το οποίο θα θέλαμε να μας πείτε, κύριε Δήμαρχε, είναι μια πρόσφατη συμφωνία την οποία έχετε κάνει με τον Δήμαρχο Αθηναίων, τον κύριο Χάρη Δούκα, για ένα οικόπεδο το οποίο ουσιαστικά βρίσκεται στο Παλαιό Φάληρο, ανήκει στο Δήμο Αθηναίων, πλέον είναι πολύ κοντά να περάσει σε εσάς για να δημιουργηθούν σχολεία. Είναι έτσι? Είχα μια πολύ καλή συνάντηση με τον Δήμαρχο Αθηναίων, τον κύριο Δούκα, και συνεχίζουμε ουσιαστικά κάτι το οποίο το έχουμε ξεκινήσει τα τελευταία 2 χρόνια. Συνειδητοποιούμε ότι αυτό που λείπει από το Παλαιό Φάληρο είναι η δημόσια γη, η δημόσια περιουσία, τα δημόσια οικόπεδα. Με αποτέλεσμα ακόμα και τώρα οι υπηρεσίες του Δήμου να στεγάζονται σε χώρους που νοικιάζονται. Παράλληλα, τα σχολεία μας το 2017, να θυμίσω, έγινε η δίχρονη υποχρεωτική εκπαίδευση, με αποτέλεσμα κάποια νηπιαγωγεία σε κάποιους χώρους να μπουν κοντέινερ, προκειμένου να καλύψουμε προσωρινά την δίχρονη σχολική εκπαίδευση. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα λοιπόν να λείψουν χώροι, οικόπεδα, τα οποία ενώ είχαν δεσμευτεί από το Δήμο, ήρθε η πολιτεία και είπε ότι εμείς δεν έχουμε χρήματα να αποζημιώσουμε τους ιδιοκτήτες, άρα τα οικόπεδα θα πρέπει να γυρίσουν πάλι στους ιδιοκτήτες. Ο Δήμος Παλαιού Φαλήρου ενήργησε γρήγορα. Ξεκίνησε λοιπόν να αγοράζει οικόπεδα. Ήδη στην οδό Αφροδίτης 130 αγοράσαμε ένα οικόπεδο προκειμένου να γίνει ένα δημοτικό ή ένα νηπιαγωγείο σύγχρονο, σε σχέση με ένα παλιό που έχουμε στην περιοχή της Παναγίτσας, και παράλληλα να δημιουργήσουμε ένα γυμνάσιο το οποίο λείπει από την περιοχή, από είναι μια περιοχή που κατοικούν περίπου, κύριε Ζαμπάρα, 25.000 άνθρωποι και δεν έχει γυμνάσιο το 2026. Πρέπει δηλαδή τα παιδιά να πηγαίνουν περίπου στα 2 χιλιόμετρα προκειμένου να πηγαίνουν σε γυμνάσιο. Υπάρχει μια στρατηγική σε ό,τι αφορά λοιπόν τα σχολικά κτίρια. Αυτό ήταν και ο λόγος που κάναμε το ραντεβού με το Δήμαρχο Αθηναίων, προκειμένου ένα ακίνητο που έχουν στην οδό Εσπέρου, πολύ κοντά στο πρώτο δημοτικό και στο πρώτο νηπιαγωγείο, και είναι ένα μισοτελειωμένο, αν θέλετε, κτίριο, ένα μικρό οικόπεδο, να το αγοράσει ο Δήμος Παλαιού Φαλήρου, προκειμένου τόσο ο Δήμος της Αθήνας να χρηματοδοτήσει, αν θέλετε, ένα δικό του παιδικό σταθμό, όσο και εμείς να το χρησιμοποιήσουμε ως κτίριο για να βοηθήσουμε στην ανάπτυξη της περιοχής του Παλαιού Φαλήρου, την δημιουργία υποδομών. Και θέλω να σας πω ότι υπάρχει και ένα δεύτερο, πριν δηλαδή την αγορά αυτού του οικοπαίδου, υπάρχει και ένα δεύτερο οικόπεδο που αγοράζουμε, ήταν μια παιδική χαρά,
Από τις 19 που έχει ο Δήμος, να ξέρετε, οι 15 παιδικές χαρές δεν ήταν στο κτηματολόγιο στο Δήμο. Είναι μια προσπάθεια που κάνουμε τώρα, προκειμένου όλη η δημόσια περιουσία να περιέλθει στο Δήμο Παλαιού Φαλήρου. Αν δεν μας ανήκει, όπως αυτή την παιδική χαρά που θα αγοράσουμε και ανήκει σε ιδιώτες, μπαίνουμε σε διαδικασία εξαγορών, προκειμένου να μείνει η περιουσία στην πόλη μας. Αν θέλετε, είναι ένας από τους κύριους στόχους ότι και ένα δικό μου αφήγημα ότι θα πρέπει, φεύγοντας κάποια στιγμή από την διοίκηση του Δήμου, όποτε είναι αυτό, ο Δήμος να έχει ισχυρή περιουσία που να μπορέσει αυτή η περιουσία να αξιοποιείται σε όφελος της φαλιρικής κοινωνίας ή και των επισκεπτών. Άρα τα δημόσια κτίρια είναι πολύτιμα, τα δημόσια οικόπεδα είναι σημαντικά. Αυτό ήταν που έπρεπε να πετύχουμε με την συνάντηση με τον Δήμαρχο της Αθήνας. Το καταφέραμε. Προχωράμε στις διαδικασίες οι δύο Δήμοι, προκειμένου να έχουμε διπλά ωφέλη. Και εμείς να πάρουμε ένα οικόπεδο που επί σειρά ετών έμενε, ξέρετε, αναξιοποιητό, και ο Δήμος της Αθήνας με αυτά τα χρήματα να μπορέσει να κάνει την πολιτική του ό,τι αφορά τους παιδικούς σταθμούς. Το αποτύπωμά σας, από ό,τι βλέπω, δεν θα μείνει μόνο στη γη, στην αγορά, αλλά από ό,τι γνωρίζω φτιάχνετε και την έξυπνη πόλη του Παλαιού Φαλήρου και είστε ένας από τους δήμους που συμπεριλαμβάνονται σε αυτό το Smart Cities, όπως λέγεται. Κοιτάξτε, το αντιληφθήκαμε πάρα πολύ γρήγορα ότι η καινοτομία έχει μπει στη ζωή μας. Πάρα πολύ γρήγορα οι πολίτες σε όλο τον κόσμο συνειδητοποιούν ότι οι καινοτομίες, οι έξυπνες πόλεις είναι απόλυτα χρήσιμες. Το κινητό μας έχει γίνει προέκταση του χεριού μας, του μυαλού μας. Μέσα από αυτό λοιπόν μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα. Ναι, η πόλη μας είναι έξυπνη, η πόλη μας είναι υγιής, δηλαδή είμαστε στον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και προσπαθούμε μάλλον να είμαστε υγιείς, για να είμαι απόλυτα σωστός. Προσπαθούμε να είμαστε το 2027 η Ευρωπαϊκή Πρωτεύουσα Αθλητισμού. Προσπαθούμε να είμαστε στις κλιματικά ουδέτερες πόλεις. Δεν είναι εύκολα πράγματα αυτά, κύριε Ζαμπάρα. Εγώ θα σας πω ότι θα μπορούσαμε να λέμε ένα σωρό παραδείγματα για τον τρόπο με τον οποίο χειριζόμαστε την καθημερινότητά μας, η οποία δεν είναι συμβατή με τους στόχους της πόλης. Εγώ θα ρίξω την ευθύνη όχι στους πολίτες. Θα ρίξω την ευθύνη, αν θέλετε, σε εμάς ως δημοτικές αρχές, ότι πρέπει να κάνουμε τα πάντα προκειμένου να συμμετέχουν οι πολίτες και να αντιλαμβάνονται την πολιτική μας. Είμαι στη φάση να δημιουργήσω μια πλατφόρμα διαβούλευσης που να μπορούμε πλέον να υπάρχει μια direct επικοινωνία και να μην στρεβλώνεται μέσα από τα social media και από όλη αυτή την τοξικότητα που υπάρχει, να μην στρεβλώνεται η αλήθεια και να μην χάνουμε πολύτιμους συμπολίτες μας οι οποίοι θέλουν να συνεισφέρουν, αλλά με τα χιλιάδες fake προφίλ, με την τοξικότητα που απορρέει από όλο αυτό, χάνονται και δεν μπορούμε να τους αξιοποιήσουμε για να κάνουμε όχι μόνο την έξυπνη πόλη, όχι μόνο την πράσινη πόλη, αλλά και την ανθρώπινη πόλη. Το Παλαιό Φάληρο είναι ένα μεγάλο προάστιο. Περίπου 90.000 ψυχές, μίνιμουμ 90.000 ψυχές κατοικούν στο Παλαιό Φάληρο. Εμείς θέλουμε να υπάρχει όμως αυτή η λογική που, βγαίνοντας από το κατόφλι του σπιτιού, να μπορείς να λες την καλημέρα σου, να ξέρεις τον γείτονά σου, να μειώσεις όλη αυτή την κακή ενέργεια που δημιουργούν πολλές φορές οι απρόσωπες, οι άχρωμες πόλεις. Το Παλαιό Φάληρο μπορεί να το πετύχει αυτό, έχει τα χαρακτηριστικά, έχει τα στοιχεία, γι' αυτό και δημιουργούμε και πολλές δομές οι οποίες βοηθούν τους ανθρώπους που έρχονται να κατοικήσουν για πρώτη φορά να ενημερωθούν. Έχουμε την εφαρμογή Viber που θέλω να την αναφέρω στους συμπολίτες μου, την εφαρμογή που λέει Δήμος Παλαιού Φαλήρου. Είναι η μόνη επίσημη ενημέρωση που υπάρχει από τα social media, επαναλαμβάνω, γιατί υπάρχει και το site του Δήμου Παλαιού Φαλήρου, όπου πάνω από 5.800 άνθρωποι έχουν κάνει εγγραφή στο συγκεκριμένο, που είναι πάλι εύκολα, στη συγκεκριμένη κοινότητα, και από εκεί ενημερώνονται για το τι γίνεται στην πόλη, πώς μπορούν να συμμετέχουν ενεργά, είτε στα μαζικά προγράμματα, είτε σε αυτά τα οποία κάνουν πολλές φορές στο πλαίσιο της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης οι επιχειρήσεις. Πάντως χρειάζεται συνεργασία. Και αυτή τη δείχνετε συνέχεια και δείχνετε και το ανθρώπινο πρόσωπό σας, γιατί εγώ θα σταθώ και σε μια δράση την οποία στηρίζει ο Δήμος του Παλαιού Φαλήρου. Είναι η 8η επίδειξη μόδας ατόμων με αναπηρία. Ένα κομμάτι το οποίο εσείς, ειδικά για τα άτομα με ΑΜΕ, έχετε δείξει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή, ζέση θα έλεγα, είναι ένα σημαντικό στοιχείο. Έχετε απόλυτο δίκιο. Αυτό δεν είναι όμως το μοναδικό. Αν θέλετε, αυτό είναι κάτι το οποίο μπορεί να αποκτήσει και περισσότερη διαφήμιση. Από ποια άποψη? Διαφήμιση σε ό,τι αφορά το μήνυμα ότι τα άτομα με αναπηρία δεν πρέπει να μένουν στο σπίτι. Πρέπει όσο μπορούμε, παρότι η πόλη μας δεν είναι, η πόλη και του Παλαιού Φαλήρου και γενικότερα η Αττική έχει δυσκολία μεγάλη στην προσβασιμότητα. Έχει δυσκολία μεγάλη στην αποδοχή των ατόμων με αναπηρία, ότι έχουν ίσα δικαιώματα και θα πρέπει να απολαμβάνουν αυτά που απολαμβάνουν όλοι οι υπόλοιποι. Γι' αυτό λοιπόν κάνουμε αυτή την επίδειξη μόδας στις 5 Ιουλίου στο Σοφία Μπεφών, το στάδιο λοιπόν του Δήμου μας, προκειμένου να δείξουμε ότι όλοι οι άνθρωποι μπορούν να κάνουν ακόμα και πασαρέλα. Όλοι οι άνθρωποι μπορούν να χειροκροτήσουν
αυτό το οποίο συμβαίνει, γιατί είναι ένα μήνυμα αγάπης και ανθρωπιάς. Να ξέρετε ότι στο Δήμο μας υπάρχει και άτομο με αναπηρία, το οποίο ουσιαστικά αποτελεί το σταθμό, τον κόμβο επικοινωνίας των ατόμων με αναπηρία στο Δήμο μας. Δεν μπορούμε να τα φτιάξουμε όλα από τη μια στιγμή στην άλλη. Ζητώ συγγνώμη. Αλλά θα προσπαθούμε συνεχώς να δημιουργήσουμε νοοτροπία και κουλτούρα. Γι' αυτό και κάνουμε προγράμματα με διάφορους φορείς αναπηρίας, κάνουμε προγράμματα στα σχολεία μας. Από εκεί έχουμε ξεκινήσει και κάνουμε προγράμματα και περιβαλλοντικά, αλλά και με κοινωνικό μήνυμα. Συνεργαζόμαστε με τα Special Olympics για να κάνουμε κοινές δράσεις, κοινούς αγώνες. Συνεργαζόμαστε με το Σύλλογο Άλμα, συνεργαζόμαστε με το Σύλλογο Διαμαία, συνεργαζόμαστε με κάθε σύλλογο ο οποίος ασχολείται με την αναπηρία, προκειμένου η αναπηρία να είναι κάτι το οποίο στα επόμενα χρόνια δεν θα αποτελεί εμπόδιο για πολλούς συμπολίτες μας, εμπόδιο ζωής. Αλλά θα μπορούμε να συνυπάρξουμε, να υπάρξει πραγματική δικαιοσύνη και ισότητα. Και ευχαριστώ που μου δίνετε αυτή την ευκαιρία, γιατί το Παλαιό Φάληρο έχει ανάγκη να δείξει ότι είναι ανθρώπινη πόλη ουσιαστικά. Πάρα πολύ ωραία. Δίπλα μας έχουμε και κοντά μας τον Μελέτη το Βατίστα, ο οποίος είναι ο Project Manager της Παρών Card. Καλώς όρισες, Μελέτη. Θα μας πει 2 λόγια για την Παρών Card, θα μας πει τα νεότερα που υπάρχουν για την κάρτα αυτή, μια κάρτα όλα τα προνόμια. Σε ευχαριστώ πολύ, Νίκο, για την πρόσκληση. Έχουμε καιρό να τα πούμε στην εκπομπή. Χαίρομαι όμως ιδιαίτερα που έχω δίπλα μου τον Δήμαρχο Παλαιού Φαλήρου, που είμαι μαζί του τα τελευταία 10 χρόνια και εκλέγομαι και εγώ στο Παλαιό Φάληρο. Είπατε πολλά, Δήμαρχε, έχετε κάνει πάρα πολλά καλά που δεν θα προλάβετε να τα πείτε σίγουρα σε μισή ώρα. Εγώ να πω τώρα στον κόσμο μόνο λίγο το θέμα της στέγης τηλεών που μας βοηθάτε τώρα που φτιάχνετε. Ο Δήμος έχει αναλάβει να φτιάξει την τουαλέτα ΑΜΕΑ της δομής, που αυτό θα μας δώσει επιτέλους μετά από 20 χρόνια τη μόνιμη άδεια λειτουργίας. Οπότε, Δήμαρχε, πραγματικά σε ευχαριστώ και δημόσια για αυτό. Αλλά για να μην τρώω χρόνο και μην μπω στα δημοτικά, αυτό τα είπε και ο Δήμαρχος. Θα μου επιτρέψετε, μια και βρίσκεται ο Μελέτης ο Βατίστας δίπλα μου, να σας πω ότι τον γνώρισα από το 15 μελές του Δευτέρου Λυκείου. Είναι ένα παιδί το οποίο έδειξε από μικρός ότι ενδιαφέρεται για την πόλη. Αυτό είναι και το μήνυμα που θέλουμε να περάσουμε σήμερα σε όλα τα παιδιά. Γιατί ο Δήμος Παλαιού Φαλήρου, λοιπόν, έχει ξεκινήσει το θεσμό του Δημοτικού Συμβουλίου Νέων. Μέσα στον Ιούνιο ολοκληρώνονται και οι εκλογές. Γιατί ένα σημαντικό κομμάτι της κοινωνίας μας είναι οι άνθρωποι. Ο Μελέτης, λοιπόν, είναι από τους ανθρώπους. Όταν τον γνώρισα, έδειξε ιδιαίτερο ενδιαφέρον για τα κοινά της πόλης του Παλαιού Φαλήρου. Εκλέγεται και τώρα, ως πρόεδρος της στέγης τηλεών, κάνει ένα πολύ μεγάλο έργο προκειμένου αυτό το σημείο, η φλόγα ανθρωπιάς που υπάρχει στην πόλη μας να περάσει σε όλους τους συνανθρώπους μας και να λειτουργήσει συνδετικά. Οπότε αυτό χαίρομαι πραγματικά που είμαι και εγώ με το μέντορά μου δίπλα και είμαστε στην εκπομπή τώρα και συζητάμε. Αλλά για να μην καθυστερώ. Επειδή ο χρόνος μας είναι περιορισμένος, να μας πεις εντάχει κάποια νέα. Σας ενημερώνω πάλι για το Παρών στον τηλεθεατή, ο οποίος ίσως να το έχει ξεχάσει. Ο Παρών είναι ένας πολιτιστικός και αθλητικός οργανισμός νέων. Έχουμε δημιουργήσει μια κάρτα εκπτωτική με 1.200 συνεργαζόμενες επιχειρήσεις που τα μέλη όλα του Παρών μπορούν να πάνε να ψωνίσουν σε όλες αυτές τις επιχειρήσεις που μέσα έχουμε και σούπερ μάρκετ και μεγάλα ηλεκτρονικά καταστήματα με ηλεκτρονικά είδη και ηλεκτρικά είδη. Και κάνοντας αγορές το κάθε μέλος, ένα ποσοστό από τις εκπτώσεις γυρνάει πίσω στα σωματεία και βοηθάει τους αγαπημένους αθλητικούς και πολιτιστικούς συλλόγους. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Δυστυχώς δεν έχουμε περισσότερο χρόνο, Μελέτη μου. Την επόμενη φορά θα έχουμε περισσότερο χρόνο να μας πεις πολλά περισσότερα για αυτή την κάρτα. Ελπίζω να σας πει, Νίκο, και σε διακόπτω, έχεις πολύ λίγο χρόνο, να σας πει λοιπόν ότι το Παρών μπορεί και να χτίσει ένα γυμναστήριο και να έχουμε ευχάριστες εκπλήξεις την επόμενη φορά, να υπογράψουμε ένα συμβόλαιο στο Δήμο του Παλαιού Φαλήρου. Την άλλη εβδομάδα θα σε έχω νέα γι' αυτό. Ωραία. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον Δήμαρχο Παλαιού Φαλήρου, τον κύριο Γιάννη Φωστηρόπουλο, τον Μελέτη το Βατίστα, τον Project Manager της Παρών Card. Ήταν η πολιτική στο μικροσκόπιο by Παρών Card, μια κάρτα όλα τα προνόμια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή συνέχεια, καλή διασκέδαση. Ο οργανισμός Παρών στηρίζει πολιτιστικούς και αθλητικούς συλλόγους της χώρας. Τώρα έρχεται και αλλάζει τα δεδομένα. Με την εκπτωτική κάρτα Παρών ψωνίζεις, κερδίζεις και ταυτόχρονα προσφέρεις. Στήριξε και εσύ το όραμα του Παρών.